Γεια σας από το greekdroid.gr. Στην παρουσίαση αυτή έχω να σας δείξω ένα καινούργιο και πρωτοποριακό αρκετά car mount, όπως λέγεται, μια βάση στήριξης δηλαδή για το αυτοκίνητο, για να τοποθετούμε πάνω το smartphone μας και να το χρησιμοποιούμε είτε με κάποιο πρόγραμμα πλοήγησης, GPS, είτε για να έχουμε περισσότερη ευκολία στο χειρισμό του, χωρίς να χρειάζεται να το ψάχνουμε όλη την ώρα καθώς οδηγούμε κτλ. Το συγκεκριμένο προϊόν που βλέπετε εδώ είναι το Kenoo Airframe. Kenoo είναι η εταιρεία, η οποία είναι από την Αμερική. Airframe είναι το μοντέλο και παίρνει το όνομά του γιατί τοποθετείται κατευθείαν στους αεραγωγούς του αυτοκινήτου. Ταιριάζει σχεδόν με όλους τους τύπους αεραγωγών σε όλα τα αυτοκίνητα, οπότε δεν νομίζω να έχετε κάποιο πρόβλημα συμβατότητας. Ωστόσο, μέσα από το site τους, που θα βρείτε και στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στη σελίδα του review στο forum μας, μπορείτε να τους ρωτήσετε συγκεκριμένα για το μοντέλο του αυτοκινήτου σας και να σας πούν με σιγουριά εάν κάνει ή όχι. Αν και, όπως είπα, δεν νομίζω να έχετε πρόβλημα με κανένα είδος αυτοκινήτου. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς ήρθε. Ήρθε σε αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο είναι αρκετά μικρό, όπως και το αξεσουάρ είναι αρκετά μικρό και θα δείτε. Εδώ στο πλάι έχει κάποιες εικόνες. Εδώ πίσω μας δείχνει πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Θα σας δείξω και μετά. Εκτός από βάση στήριξης για το κινητό στο αυτοκίνητο, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και ως βάση στήριξης πάνω στο γραφείο σας ή όπου θέλετε, πολύ απλά με μια κάρτα τύπου πιστωτικής, και να παρακολουθείτε ταινίες, να παίζετε παιχνίδια κτλ. Οπότε έχουμε δύο λειτουργίες που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε ένα αξεσουάρ. Εδώ μας λέει επίσης ότι λειτουργεί με όλους τους τύπους αεραγωγών αυτοκινήτου. Πάμε να το ανοίξουμε για να το δείτε καλύτερα. Πρώτα απ' όλα έχει ένα ενημερωτικό χαρτάκι. Εδώ είναι το πίσω μέρος του Kenoo, το οποίο προσαρμόζεται, όπως είπα, σε όλους τους αεραγωγούς. Μπορείτε να το... Έχει δύο τύπων, να το πούμε, εισόδους. Μία για πιο λεπτούς και μία για πιο χοντρούς αεραγωγούς. Εδώ είναι το πίσω μέρος, το οποίο γυρνάει για να ρυθμίσουμε την κατεύθυνση που θέλουμε να είναι το τηλέφωνο, είτε οριζόντια είτε κάθετη. Και εδώ είναι τα στοιχεία της εταιρείας τους. Πάμε τώρα να δούμε την ουσία του πράγματος. Αν έχει κάτι άλλο το κουτί. Αυτό είναι λοιπόν το Kenoo Airframe. Ας ξεκινήσουμε από το πίσω μέρος πρώτα. Όπως είπα, εδώ είναι ελαστιχένιο για να μην δημιουργεί γρατζουνιές ή οποιαδήποτε ζημιά στο τηλέφωνο που θα το χρησιμοποιήσετε μαζί. Αυτό εδώ γυρνάει. Το βλέπετε. Για να ρυθμίζετε ανάλογα με τον τύπο του αυτοκινήτου σας και τον αεραγωγό, αν θέλετε να είναι έτσι ή έτσι. Εδώ είναι το μπροστινό μέρος. Το όλο θέμα γίνεται με μια αρκετά έξυπνη ιδέα, η οποία είναι αυτό εδώ. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν λάστιχα και εδώ για να μην γρατζουνιέται, όπως είπα, το τηλέφωνο. Αυτό ήταν για να μην προκαλέσετε ζημιά στους αεραγωγούς του αυτοκινήτου. Τώρα, με αυτόν εδώ το σχεδιασμό μπορείτε να τοποθετήσετε οποιοδήποτε smartphone έχετε έως 4,8 ίντσες, όπως αναφέρει στην περιγραφή της η εταιρεία, μαζί όμως με θήκη στο τηλέφωνο. Για παράδειγμα, το LG G2 που έχει οθόνη 5,2 ίντσες δουλεύει μια χαρά ακόμα και μαζί με θήκες. Οποιαδήποτε δηλαδή σιλικονάτη θήκη έχω δοκιμάσει ή την LG Quick Window, την επίσημη θήκη, δεν έχει κανένα πρόβλημα.
και θα το δείτε και στις φωτογραφίες που υπάρχουν στο review στη σελίδα μας. Βλέπετε εδώ πώς ανοίγει, ανάλογα με το μέγεθος του τηλεφώνου. Γενικά έχει το καλό πρώτον ότι είναι πάρα πολύ μικρό και μπορείτε να το παίρνετε παντού μαζί σας. Δεύτερον, στην ευκολία που μπορείτε να τοποθετήσετε το τηλέφωνο πάνω σε αυτό μέσα στο αυτοκίνητο. Απλά το ανοίγετε, τοποθετείτε και έκλεισε, όπως και με τον ίδιο τρόπο το αφαιρείτε. Δεν χρειάζεται να μπλέκετε με βεντούζες, όπως έχουν άλλα συστήματα βάσης στήριξης στο αυτοκίνητο κτλ. Επίσης, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και ως βάση, όπως είπα, πάνω στο γραφείο σας. Πάμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό πολύ εύκολα. Έχω εδώ ένα αρκετά μικρό, αλλά δεν έχει πρόβλημα με αυτό. HTC Desire C. Και με μια απλή κάρτα μπορούμε να το κάνουμε βάση. Τι βάζουμε εδώ. Ας βάλουμε το τηλέφωνο πρώτα. Εδώ είναι έτοιμο, απλά ήθελα να γυρίσω λίγο αυτό για να μπορεί να στερεωθεί. Το βλέπουμε λοιπόν πως πολύ εύκολα για οποιοδήποτε τύπο τηλεφώνου μέχρι περίπου 5,5 ίντσες χωρίς θήκη τα παίρνει τα τηλέφωνα. Έχουμε μια πολύ ωραία βάση για το γραφείο. Μπορούμε να δούμε ταινία, να παίξουμε παιχνίδια και όλα όσα μπορούμε και θέλουμε να κάνουμε. Και εδώ πόσο εύκολα βγαίνει. Τέλος να πω για το καινού ότι μπορείτε να το αγοράσετε κατευθείαν από τη σελίδα τους στην τιμή των 25 ευρώ που περιλαμβάνει και τα μεταφορικά. Σε μένα έκανε περίπου 2 εβδομάδες να έρθει στο σπίτι από τη στιγμή που έφυγε. Είναι πολύ εξυπηρετική, μπορείτε να τους ρωτήσετε, όπως είπα, για τη μάρκα του αυτοκινήτου σας και για το τηλέφωνο σας αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα ή κάποια ασυμβατότητα. Και τέλος, όσοι βιάζεστε να το παραγγείλετε, μπορείτε να περιμένετε λίγες μέρες, καθώς θα υπάρχει κάποιος εκπτωτικός κωδικός μάλλον από την εταιρεία για τα μέλη του greekdroid.gr, ώστε να το αγοράσετε. Μέχρι το επόμενο review, να είστε όλοι καλά.